SRS εργαλείο που καλύπτει όλα τα μοντέλα με 3060 πρωτόκολλα. Μέσα στο εργαλείο θα βρείτε όλους τους adapters που χρειάζεται για να μπορείτε να επικοινωνήσετε με τους εγκεφάλους SRS. Το εργαλείο δουλεύει με 4 απλά βήματα, είναι στο κόστος των 850 ευρώ, έχει δωρεάν αναβαθμίσεις για ένα χρόνο με την υποστήριξη της Imo CY. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει το εργαλείο μας. Για την παρουσίαση του εργαλείου θα χρησιμοποιήσω έναν εγκέφαλο από 453 Smart που κλείδωσε μετά από ατύχημα. Ανοίγουμε το λογισμικό του εργαλείου, πηγαίνουμε στα ECU. Σε αυτήν την περίπτωση ο εγκέφαλος έχει αυτόν τον αριθμό εξαρτήματος. Πατάμε 2 φορές. Εδώ θα βρούμε φωτογραφία του εγκεφάλου και πού ακριβώς πρέπει να κολλήσουμε τα σύρματα για να ενωθούμε. Εδώ στις σημειώσεις είναι βοηθητικές ποιο χρώμα ακριβώς πρέπει να κολλήσουμε. Και στον προγραμματιστή το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να δούμε να αναγνωρίσει τον επεξεργαστή του εργαλείο και αφού τον αναγνωρίσει πατάμε το read. Ο εγκέφαλος όπως βλέπετε έχει διαβαστεί. Πατάμε το ξεκλείδωμα εδώ του ECU. Το εργαλείο έχει ένα αυτοματοποιημένο σύστημα μέσα το οποίο ξεκλειδώνει αυτόματα τον εγκέφαλο και απλά πατάμε το Write All για να γράψει τα δεδομένα τα καινούργια. Στην περιγραφή θα βρείτε στοιχεία επικοινωνίας και ό,τι αφορά εκπαίδευση και υποστήριξη.